ήρθες κι εσύ για να σε διορίσουμε? Μάλιστα. Τι κάνουμε τώρα, αντιδήμαρχε? Τι να κάνουμε, πρέπει να τον διορίσουμε. Πρέπει, Βέβαια, έχουμε ένα όνομα στην πιάτσα, να γίνουμε ρεζίλοι. Άλλωστε, ο καλός διοριστής διορίζει τα πάντα. Αν είναι έτσι. Περάστε, κύριε Ελάτε, Κακομοίρογλου. κύριε Κακομοίρογλου. Ελάτε, από εδώ παρακαλώ. Ελάτε, από εδώ Κακομοίρογλου, ορίστε. Ναι, καθίστε εδώ. Καθίστε. Βοήθα, αντιδήμαρχε, βοήθα. Εδώ είμαι εγώ. Όπλα. Θέλετε να ακούσετε κάτι συγκεκριμένο σε μουσική? Εγώ? Ναι, εσείς κάποιο blues, κάποιο erotic. Όχι, ακούω τα πάντα, δεν έχω κάποιο... Τα πάντα. προτίμηση. Δεν ζεσταίνεστε. Βγάλτε το σακάκι να αισθανθείτε λίγο πιο άνετα. Μη φοβάστε, αφηθείτε. Μπράβο, κύριε Κακομοίρογλου, μπράβο. Ένα ποτάκι θα το πιούμε για το καλώς όρισες, Α, να σπάσει και ο πάγος. Βέβαια. Ορίστε. Ευχαριστώ, αντιδήμαρχε. Ορίστε. Στην υγειά σας. Τσιν τσιν. Μας τελειώσαν και τα αλμυρά, δεν έχουμε κάτι να σας κεράσουμε. Αχ, κρίμα, γιατί ξέρετε, τα προτιμώ τα αλμυρά, μου αρέσουν πολύ. Α, σας αρέσουν τα αλμυρά, ωραία. Το γραφείο μας, δεν μας είπατε, σας αρέσει το γραφείο μας, κύριε Κακομοίρογλου? Πολύ καλό, πολύ καλό. Βέβαια, έχω πάει και σε άλλες υπηρεσίες για να διοριστώ, αλλά ποτέ δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Είναι κάτι δηλαδή που δεν σας αρέσει? Όχι, όχι, δεν είπα αυτό. Απλά μου κάνει εντύπωση που έρχομαι σε επαφή και με τον δήμαρχο και με εσάς, κύριε δήμαρχε, και με τον αντιδήμαρχο μαζί. Συνήθως με στέλνασε κάτι γραμματής, κάτι. Δεν καταλαβαίνω, μήπως θέλετε να φύγει ο ένας από τους δύο, να μείνουν δύο? Όχι, καλέ, όχι, εντάξει, μια χαρά είμαστε οι τρεις έτσι όπως είμαστε. Σας αρέσει που είμαστε τρεις? Δεν σας φαίνεται, κύριε Κακομοίρογλου, δεν σας φαίνεται? Κύριε Κακομοίρογλου, μπορώ να σας πω κάτι?